την καλύτερη επίδοση στην Ελλάδα έχει πετύχει με 8.52-62 ο Αντώνης Κουτρίφης που έσπαρε Πάτρας από το 2000. Για να δούμε και να χειροκροτήσουμε τα παιδιά. Παρακαλώ τα παιδιά να κοιτάζουν προς την κερκίδα, κύριε Μπόνα. Ο Λίζος ο Σταύρος του Πανεβοϊκού με την καλύτερη φετινή επίδοση 9.28. Για να δούμε το Σταύρο και να τον χειροκροτήσουμε. Γιούρα Αουρέλη, Έσπερος 2004, δεύτερη καλύτερη επίδοση 9.37. Για να δούμε τον Γιούρα. Προδρομίδης Κυπριανός, ΑΕΚ. Σαραντέλης Κομινέλ Σχολής Μωραΐτη. Χατζής Απόστολος Αθηνόδωρος ο Αιγαίας. Τριεζής Ανάργυρος ΣΑΚ Αθηνών. Κατσούλης Τέλος Αθηνόδωρος ο Αιγαίας. Εγγενής Παναγιώτης Όφκα Οδυσσέας. Ο οδηγός έχει πάει στον νησιό του και θα έρθει σε μισή ώρα. Οπότε έλα στην κερκίδα. Κάτσε το λουκά κάτω που πάμε στην κερκίδα. Είπε σε μισή ώρα. Αποτελέσματα στη δισκοβολία των Παμπέδων. Πρώτος, Νημυράκης Σταύρος, Γε Ηρακλείου, με 47.05. Δεύτερος, Τσαουσάι Εντρή, Γάμα Σίγμα Ελευθέριος Βενιζέλος, 43.21. Τρίτος, Μαρτούκα Εμμανουέλ, Αόπος Ιλιόμου Τρακίου, 49.28. Τέταρτος, Λούτσα Ρόμπερτ, Γάμα Σίγμα Ελευθέριος Βενιζέλος, 49.21. Πέμπτος, Κάτρης Κωνσταντίνος, Γυμναστικού Συλλόγου Αρκαδίας, 41.97. Έκτος, Κτενιαδάκης Εμμανουήλ, Αόκηδων Χανίων, 41.78. Έβδομος, Γουρμετάκης Κωνσταντίνος, Γυμναστικός Σύλλογος Ελευθέριος Βενιζέλος, 41.11. Όγδος, Μαρματάκης Εμμανουήλ, Γάμα Σίγμα Ελευθέριος Βενιζέλος, 39.73. Να σας ενημερώσουμε και για τις αθλήτριες που συμμετέχουν στη σφαιροβολία. Είναι η Στεργίου η Όλγα του Γυμναστικού Συλλόγου Αμαρισίου, η Κάπα η Μαρία, Γυμναστικός Σύλλογος Κερατσινίου, η Τσαρουχά Αφροδίτη του Πρίντα Ρουθυμπών, η Μιλονάκη Αθηνά, Γυμναστικός Σύλλογος Ελευθέριος Βενιζέλος, η Ισπανού Παρασκευή, Νίκη Βύρωνα, η Δεσποτέρη Δήμητρα Αόη Φεστία, Βαντεσάντε Κατερίνα του Ποσειδών Λουτρακίου και η Μακούλια Μαρία Κάλυμνος 2000. Αποτελέσματα στα 150 μέτρα των Παγκορασίδων. Πρώτη, Τζόνσον, Νόρια, Κάφρι, Γάμα Σίγμα Ελευθέριος Βενιζέλος με 19.49. Δεύτερη, Παπαχρήστου, Μαρία Μυρτώ, Άο Φιλοθέης με 20 και 12. Τρίτη, Μαθιούδη Ζηνοβία, Άλφα Σίγμα Ευπροσχείου με 20.35. Τέταρτη, Κεφαλογιάννη Ρεγκίνα, Άο Φιλοθέης 20.48. Πέμπτη, Σφακιανάκη Κωνσταντίνα, Όφκα Οδυσσέας 20.67. Έκτη, Φέκα Μαρίνα, ΑΟ Διάς Ολυμπιακού Χωριού 20.74. Έβδομη, Γιάντα Έφη, ΑΟ Ρώδη Καλυπάντρα 20.82. Όγδοη, Μαυραντονάκη Ευαγγελία, Σύλλογος Μαραθωνοδρόμων 20.98. Παρακαλούνται οι τρεις πρωτοσμικήτριες Τζόνσον, Παπαχρήστου και Μαθιούδη στον χώρο των απονομών.
Παρακαλούνται και οι τρεις πρώτοι νικητές της δισκοβολίας των Παμπέδων, Νινιράκης, Τσαουσάη και Ματούκα, να προσέλθουν στον χώρο των απονομών. Ακοντισμός Παμπέδων. Για να δούμε τα παιδιά που μετέχουν στο ακόντιο. Εδώ την καλύτερη επίδοση με 67-02 έχει ο Δημήτρης ο Τσίτσος από το διασυλλογικό στα Γιάννητσά. Μπορούμε να τα συμμετέχουν σήμερα. Ο Μαγουλιανίτης Κυριάκος του Μεσσηνιακού. Ο Τσακαλίδης ο Λέανδρος Γυμναστικού Συλλόγου Γλυφάδας. Ο Χριστόφορος Σταυρόπουλος Γυμναστικού Συλλόγου Κερατσινίου. Ο Αντωνίδης ο Χρήστος Γας Παιανίας. Ο Λούτσα Ρόγκερ του Βεντζέλου. Ο Καλογεράκης Γεράσιμος του Όφη. Ο Πιτσιτάκης Μανώλης του Βεντζέλου. Ο Λίμη Γιώργος του Ναυτικού Μενουζαχάρου. Ο Γουργούλης ο Γιώργος του ίδιου Σωματίου. Ο Σβόλος ο Χρήστος Γάμα Σίγμα Ταλίκια. Ο Αλεξάκης ο Δημήτρης Γε Ηρακλείου και ο Σαρής ο Νίκος Άργους Αριστείας. Αποτελέσματα στα 80 μέτρα των Παμπέδων. Πρώτος Χριστοφής Τάσιο Ανδρέας Όφκα Οδυσσέας με χρόνο 9.44. Δεύτερος Παπαδόπουλος Χρήστος Άο Ρόδου με χρόνο 9.70. Τρίτος Πανταζής Παναγιώτης Μεσσηνιακός Γυμναστικός Σύλλογος με χρόνο 9.87. Τρίτος Μονιούδης Γεώργιος Παχιακός με χρόνο 9.80. Τέταρτος Παπανδρέου Νικόλαος Σίγμα Κολεγίου Αθηνών με χρόνο 9.83. Πέμπτος Πανταζής Παναγιώτης Μεσσηνιακού Γυμναστικού Συλλόγου με χρόνο 9.87. Έκτος Ριγάδος Μάριος Παναχαϊκή με χρόνο 9.87. Έβδομος απονομή επάθλων στις τρεις πρώτες νικήτριες στα 150 μέτρα των Παγκορασίδων. Την απονομή θα κάνει ο πρόεδρος του ΣΕΓΑΣ, κ. Κώστας Παναγόπουλος. Τρίτη νικήτρια, Συνοβία Μαθιούδη, ΑΣ Κοσκίου. Δεύτερη νικήτρια, Μαρία Μιχτό Παπαχρήστου, ΑΟ Φιλοθέης. Και πρώτη νικήτρια, Κάθριν Λόριακ Τζόνσον, ΓΑΜΑ ΣΥΓΜΑ Ελευθερίας Βενιζέλος.
Συγχαρητήρια στις αθλήτριες και να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο του ΣΕΓΑ, τον κύριο Παναγόπουλο, για την απονομή. Χειροκροτήσουμε τον πρώτο νικητή στα 3 χιλιόμετρα. Τον Κιούρα Λαουρέ του ΕΣΚΟ του 2004. Και στη δεύτερη θέση ο Σταύρος Ολίζος του Πανεβοϊκού. Οι τρεις πρώτοι νικητές στα 80 μέτρα των Παμπέδων να προσέλθουν στον χώρο των απονομών. Οι αθλητές Χριστοφής, Παπαδόπουλος και Μοντιούλης να προσέλθουν στον χώρο των απονομών. Την απονομή στα 80 μέτρα των Παμπέδων θα κάνει ο κύριος Χρήστος Χριστοφής, παλιός πρωταθλητής των 100 μέτρων. Να περάσουν στον αγωνιστικό χώρο οι ομάδες για τα 4x300. Πρώτη τελική σειρά να περάσει μέσα ο Σύλλογος Μαραθωνοδρόμων Κρήτης, Γυμναστικός Σύλλογος Βέλος Παλαιού Φαλίου, ΑΟ Βουλιαγμένης, ΑΟ Κισάμου, ΕΦ Φωσίου, ΓΑΜΑ Σύλλογο Κερατσινίου και ΓΕ Ηρακλείου. Ο κύριος Χριστοφή για την απονομή.